Σας καλωσορίζω στο Εγάλεο, κοντά στο μετρό Αγίας Μαρίνας. Βλέπουμε ένα μικρό σπίτι στα 55 τετραγωνικά μέτρα με τις βεράντες του. Διαθέτει ένα υπνοδωμάτιο, παρέχει θέρμανση φυσικού αερίου, κλιματισμό, πόρτα ασφαλείας, σίτες, αποθήκη, τέντες και βρίσκεται στον πρώτο όροφο. Για οποιαδήποτε πληροφορία καλέστε μας στο τηλέφωνο που θα βρείτε στην περιγραφή. Εναλλακτικά, στείλτε μας μήνυμα και εμείς θα επικοινωνήσουμε μαζί σας το συντομότερο δυνατόν. Κάντε like και follow για περισσότερα ακίνητα.